Καλησπέρισουμε λοιπόν την εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας, την κυρία Μαρία Σπυράκη. Καλησπέρα Μαρία από τη Μελβούρνη. Μας ακούς τώρα? Βεβαίως σας ακούω. Καλησπέρα σε όλους εκεί. Την Αθήνα είναι πρωί όπως ξέρετε. Ναι, ναι. Ξεκινάμε μια μέρα προσπάθειας, διότι είμαστε πια πολύ κοντά στην τελική ευθεία για την κάλπη. Και είναι αυτή η αναμέτρηση της 25ης Ιανουαρίου. Ενδεχομένως η κρισιμότερη στη μεταπολιτευτική ιστορία της χώρας. Καταρχήν Μαρία, να σε ευχαριστήσουμε για την ανταπόκρισή σου στην πρόσκληση της εκπομπής, γιατί ξέρουμε πόσο πολύτιμος είναι ο χρόνος και μας τιμά ιδιαίτερα που είσαι κοντά μας απόψε, δεδομένου ότι εμείς εδώ οι Έλληνες της Αυστραλίας δεν ψηφίζουμε, ωστόσο βρήκες το χρόνο για να μας πεις κάποια σημαντικά πράγματα που έχουν σχέση και με την τις εκλογές. Και καταρχήν θα ήθελα να μου πεις ποιο είναι το διακύβευμα των εκλογών στις 25 Ιανουαρίου. Είναι τόσο καθαρό και συγχρόνως τόσο ισχυρό και σημαντικό το διακύβευμα αυτών των εκλογών, που θα έλεγα ότι κάθε Έλληνας που έχει τη δυνατότητα να ταξιδέψει στην πατρίδα και να τοποθετηθεί απέναντι σε αυτό, πρέπει να σκεφτεί αν έχει τη δυνατότητα να το κάνει. Καταλαβαίνω ότι είναι πολύ μεγάλη απόσταση, καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολλά τα έξοδα, ωστόσο. Και καταλαβαίνω επίσης, και θέλω να το πω χωρίς να είμαι καθόλου υπεύθυνη προσωπικά, αλλά ως άνθρωπος που συμμετέχει στο πολιτικό σύστημα, ότι είναι ντροπή για το πολιτικό σύστημα που μέχρι στιγμής δεν έχει καταφέρει να δώσει την ψήφο στους αποδήμους. Αυτό βέβαια είναι ένα χρόνιο πρόβλημα, ένα χρόνιο ζήτημα που οι εκάστοτε κυβερνήσεις και όλα τα κόμματα γενικά έχουν υποσχεθεί διάφορα, Μαρία. Αλλά θα το συζητήσουμε αυτό την επομένη των εκλογών και εφόσον η Νέα Δημοκρατία είναι κυβέρνηση ή αντιπολίτευση, έτσι. Αλλά θα ήθελα να μου πεις, Μαρία, οι δημοσκοπήσεις μέχρι στιγμής δείχνουν ένα προβάδισμα του ΣΥΡΙΖΑ κατά μέσο όρο 3% σχεδόν. Πιστεύεις ότι θα μπορέσει τελικά η Νέα Δημοκρατία να καλύψει τη διαφορά στις 16 ημέρες που απομένουν μέχρι τις εκλογές? Πράγματι, Δημήτρη, διότι υπάρχει το εξής στοιχείο. Το προβάδισμα πρώτα του ΣΥΡΙΖΑ αποκλιμακώνεται. Σκεφτείτε τη δημοσκοπική εικόνα που υπήρχε τον Νοέμβριο. Δεύτερον, υπάρχει μεγάλος αριθμός αναποφάσεων, εκ των οποίων ένα πολύ ισχυρό ποσοστό θα αποφασίσει την τελευταία εβδομάδα. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι η Νέα Δημοκρατία έχει όλες τις δυνατότητες να κερδίσει νικηφόρα αυτή τη μάχη. Έχει τον μακράν τον καταλληλότερο πρωθυπουργό. Ο Αντώνης Σαμαράς είναι αποδεκτός όχι μόνο από τους ψηφοφόρους της Νέας Δημοκρατίας, αλλά και από τους ψηφοφόρους του ΠΑΣΟΚ και τους ψηφοφόρους του Ποταμιού ως ο καταλληλότερος πρωθυπουργός. Επίσης, έχει πολύ ισχυρό χαρτί το διακύβευμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της παραμονής της χώρας στο σκληρό πυρήνα της Ένωσης, χωρίς αμφιβολίες. Και αυτό γίνεται γιατί το περισσότερο από το 70% πια των πολιτών, στο ερώτημα αν θα πρέπει να μείνουμε στο ευρώ, πάση θυσία, απαντούν πάση θυσία, σύμφωνα και με τα τελευταία βήματα του GPO. Δεν τα λέω αυτά για να δημιουργήσω εντυπώσεις, παρά μόνο για να πω ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να αποφασίσουν οι Έλληνες τι θέλουν. Μάλιστα. Θέλουν να παραμείνει η χώρα στο σκληρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να διορθωθούν οι πληγές και να επιστρέψει στην κανονικότητα, κλείνοντας την αξιολόγηση του κ. Σαμαράς το Φεβρουάριο και προχωρώντας με. Πάμε πάλι στην Αθήνα. Έχουμε την κυρία Σπυράκη πάλι στον αέρα της εκπομπής για πολύ λίγα λεπτά. Μαρία, ήθελα να σε ρωτήσω, μια που ανέφερες ότι ο περισσότερος κόσμος θέλει την παραμονή μας στο ευρώ σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις. Ένα άλλο έβριμα των δημοσκοπήσεων ήταν ότι δεν θέλουμε και εκλογές. Και το ερώτημα είναι, γιατί δεν έκανε ο κύριος Σαμαράς τις εκλογές το Μάρτι, τότε που τελείωνε η θητεία του Προέδρου της Δημοκρατίας? Οπότε θα μπορούσε η κυβέρνηση να κλείσει τις εκκρεμότητες με την Τρόικα. Και να θυμίσω ότι το μνημόνιο πήρε παράταση μέχρι τις 28 Φεβρουαρίου. Γιατί δεν το έπραξε αυτό? Δημήτρη, το σημαντικό ότι την Τρόικα νομίζω είναι προφανές είναι ότι η Τρόικα δεν ήθελε να κλείσει την αξιολόγηση, διότι ήθελε να ξέρει τι θα πράξει η επόμενη κυβέρνηση. Δεν μπορεί η Τρόικα να κλείσει την αξιολόγηση με μια κυβέρνηση που προθεσμεί των εκλογών, και αυτό ήταν νομίζω το σοφές μήνυμα. Μάλιστα. Οι δανειστές ήθελαν να ξέρουν τι θα πράξει ο επόμενος και ο δυνητικά επόμενος, αυτός που διεκδικούσε την εξουσία, είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ λοιπόν έχει πει ότι δεν θα αναγνωρίσει καμία συμφωνία. Ήθελαν λοιπόν οι δανειστές να ξέρουν τι διαλέγουν οι Έλληνες. Διαλέγουν αυτόν που θέλει να κλείσει τη συμφωνία και να τελειώσει ομαλά το πρόγραμμα, ή διαλέγουν εκείνον ο οποίος αποφασίζει ότι συγκρούεται με τους δανειστές και κλείνει τη συμφωνία, βάζοντας τη χώρα σε μια νέα εκδοχή περιπέτειας? Είναι νομίζω προφανές ότι γι' αυτό είναι αυτή η επιλογή της επίσκεψης, που θέλω να πω ότι δεν ήταν και καμιά δραματική επίσκεψη. Δηλαδή
έγινε μέσα σε ένα τόσο σύντομο χρόνο. Οι βουλευτές, ορισμένοι βουλευτές από τη Δημοκρατική Αριστερά, από τους ανεξάρτητους Έλληνες, από τη Χρυσή Αυγή και από το ΣΥΡΙΖΑ, ανέλαβαν την ευθύνη να οδηγήσουν τη χώρα σε εκλογές. Ας το εξηγήσουν λοιπόν αυτούς τους πολίτες πρώτον. Και δεύτερον, ας δούμε τι θα κάνουμε την επόμενη μέρα. Και ποια από τις δύο πλατφόρμες θα κυριαρχήσει. Και μια τελευταία ερώτηση πριν τις αφήσουμε. Μαρία, η Νέα Δημοκρατία, μάλλον η κυβέρνηση Σαμαρά, έχει κάνει λάθη. Και λάθη έχει κάνει και παραλήψεις έχει κάνει. Μπορείς να μας, έτσι, να μας πεις κανένα δυο έτσι για να... Τα νεκροταφεία είναι γεμάτα λάθη τους. Δεν θυμίζω εγώ τα λάθη και τις παραλήψεις της κυβέρνησης. Είναι σαφές ότι τα ξέρει ο Πρωθυπουργός και είναι έτσι και προς να τα διορθώσει, αλλά και να προχωρήσει την επόμενη μέρα. Απλώς δεν έχει ψέματα. Μάλιστα. Δεν έχει κοροϊδεύσει κανέναν, δεν έχει υποσχεθεί σε κανέναν ότι λεφτά υπάρχουν, δεν έχει οδηγήσει τη χώρα στην τέτοια. Αντίθετα, η ιστορική συνεισφορά του Αντώνη Σαμαρά είναι το γεγονός ότι πήρε τη χώρα από το χείλος του γκρεμού και την κράτησε το σκληρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι τεράστιο ζήτημα για τη χώρα να ξαναμπεί σε περιπέτεια, να ξανακινδυνεύσει. Διότι οι πρώτοι που θα πληρώσουν την περιπέτεια θα είναι οι χαμηλόμισθοι, οι χαμηλοσυνταξιούχοι, οι άνθρωποι που εξαρτώνται από το δημόσιο τομέα και οι μισθωτοί του ιδιωτικού τομέα, οι οποίοι μπορεί να τα χάσουν όλα. Αυτοί πληρώνουν και σήμερα, Μαρία, και πάντοτε τα πληρώνουν τα σπασμένα. Μια αλλαγή νομίσματος, μια στέρηση ρευστότητας από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Χθες νομίζω η ανακοίνωση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που αφορούσε τη ρευστότητα των τραπεζών ήταν σαφής. Mm-hmm. Θα οδηγούσε απλώς τη χώρα στο σπαγγελισμό. Μάλιστα. Τα πράγματα είναι απλά μετρημένα πια. Mm-hmm. Λοιπόν, Μαρίνα, όσοι υπόσχονται ότι λεφτά υπάρχουν, το μόνο που έχουν να κάνουν είναι να δημιουργούν προβλήματα και κάτι και τίποτα άλλο. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μαρία, που μας διέθεσες αυτό τον χρόνο. Να είσαι καλά και ελπίζω να τα πούμε και μετά τις εκλογές. Ευχαριστώ.